Η άσκηση αναπνοή μπαλόνι είναι μια άσκηση για εσάς τα παιδιά, καθώς θα σας βοηθήσει να βάλετε όλη την προσοχή στην αναπνοή σας με έναν δημιουργικό και ευχάριστο τρόπο. Θα χρησιμοποιήσουμε τη φαντασία για να φτιάξουμε ένα μπαλόνι αναπνοής. Αυτή η άσκηση θα βοηθήσει να νιώσουμε καλύτερα. Για να ξεκινήσουμε, θέλω να καθίσεις άνετα. Κλείσε τα μάτια και πάρε μία βαθιά ανάσα. Και άλλη μία. Νιώσε τον αέρα να μπαίνει από τη μύτη και να βγαίνει από το στόμα. Τώρα θα φτιάξουμε το πιο όμορφο μπαλόνι αναπνοής. Φαντάσου ότι έχεις μπροστά σου ένα μπαλόνι και το κρατάς στα χέρια σου. Δες τι χρώμα έχει. Ίσως είναι το αγαπημένο σου χρώμα. Αυτό το μπαλόνι είναι δικό σου και θα το χρησιμοποιήσουμε για να παίξουμε με την αναπνοή μας. Όταν αναπνέεις από τη μύτη, το μπαλόνι θα φουσκώνει. Όταν εκπνέεις, το μπαλόνι θα ξεφουσκώνει. Ας το κάνουμε μαζί, αργά και με ηρεμία. Πάρε μία βαθιά ανάσα από τη μύτη και φαντάσου ότι το μπαλόνι αρχίζει να φουσκώνει σιγά σιγά. Γεμίζει με αέρα και γίνεται όλο και μεγαλύτερο. Στείλε όλο τον αέρα μέσα στο μπαλόνι και δες το να φουσκώνει. Αργά τώρα εκπνέεις και βλέπεις το μπαλόνι να μικραίνει. Γίνεται όλο και πιο μικρό, σαν να χάνει όλο τον αέρα του. Ας το κάνουμε άλλη μία φορά. Πάρε άλλη μία βαθιά ανάσα και φούσκωσε το μπαλόνι. Νιώσε το να μεγαλώνει με τον αέρα. Και καθώς εκπνέεις αργά, δες το μπαλόνι να μικραίνει. Κάθε φορά που εκπνέεις, άφησε όλη την ένταση από το σώμα να φύγει. Τώρα, ας μείνουμε να παρακολουθήσουμε την αναπνοή μας χωρίς το μπαλόνι. Απλά αναπνέεις και αφήνεις το σώμα σου να χαλαρώσει ακόμα περισσότερο. Εξαιρετικά! Μπορείς να ανοίξεις τα μάτια σου όποτε θέλεις. Εύχομαι να νιώθεις όμορφα. Είμαστε τώρα έτοιμοι να συνεχίσουμε τη μέρα μας με χαμόγελο.